Έχω και πεντάστερο, έχω για πούμε ένα πεντάστερο. Ας ανεβάσουμε και τα άλλα. Σιγά σιγά για να μαζέψει και τα XP και ο George. Τι είναι, δεν βγάζει ιστορία, μόνο φωτογραφία. Κάνει load. Bounty είναι ρε φίλε. This little son Α, of a τώρα είναι η bitch, ιστορία. Cecil Tucker. His crime was cowardly, killing good folks in their sleep. And he's been a Son of a bitch. coward ever Killer. since. Τι θυμάσαι καθόλου εσύ, Running off Αντρέα? and hiding out. Εγώ But I'll tell βασικά you δεν τις what, θυμάμαι if σχεδόν your καθόλου. crimes Killing are the heinous folk. enough, Όχι, δεν θυμάμαι τίποτα. they're gonna catch up with you. Κάτσε εδώ τι θα μου θυμίσει αυτό. I hear he went Την to the έχουμε κάνει, Lamorne σίγουρα την Raiders έχουμε over κάνει. near Fort Brennan, hoping they'd protect him. And most probably they will. Κάτσε να δω αν βάλω τα ηλιά Up μήπως to από a την point. ιστορία. Α, καταλάβω They τίποτα. fancy themselves gorillas this bunch, so I come ready for underhand Αέρα, tactics. τελείωσε. Α, κατάλαβα ποιο είναι που μπαίνεις. Έχει ένα τέτοιο μέσα. Έχει ένα πολυβόλο μέσα. Θα πρέπει να πάμε πάρουμε το πολυβόλο. Θα κάτσει ένα στο πολυβόλο και άλλοι και θα τους σκοτώνει από εκεί. Αυτός δεν θυμάμαι όμως που ήτανε. Να το ναι. Πού μου τον γύρισε ρε φίλε. Και το πέταξε. Δεν πέταξα, δεν βόλυσα. Το boom, το κούτσι. Ωραία. Πάω για το πολυβόλο, παιδιά. Ανεβαίνω πάνω. Πολυβόλο. Ναι. Εσύ. Α, κάτσε να δούμε πως είναι κάτω στο υπόγειο, μάλλον. Α, ρε, θα μας έρθουν εδώ. Έκαναμε αναγκαία. Ναι. Ναι. Θα γίνεις κακομοίρα. Α, το υπόγειο δεν είναι κλειστό. Εδώ πάνω είναι κάτι. Μου δείχνει εδώ. Εκεί είναι ένας, αλλά αυτός που είναι. Εδώ δεν έχει κανένα. Φερνάντ, Φασίλα. Το σκοτώσατε. Ωραία. Και τώρα Να ψάξουμε για το... Το σιλτάκι. εγώ ρε. καλύπτω, να- παιδιά. Πού να το... Για να δω, έχει ανοίξει τώρα το... Όχι. Δεν έχει Πώς ανοίξει είναι το αλλού το υπόγειο. Fort Bernard, λέει. Αφού εδώ ρε είναι και πού είμαστε. Ο παιδιά Α, το dispatch βρήκανε. energy. Τώρα εδώ θα γίνει το σπουδάκι. Πίσω του. Ωραία, ωραία, κράτησε από εκεί, θα το από εδώ. Πώς πρέπει να του δώσεις το κεφάλι ρε φίλου του άλλου για να ψοφήσει. Εδώ εγώ καταφέρνω την πόρτα που είναι. Καλύτερα να πάτε σε ένα σημείο εσείς. Δηλαδή να έρθει και ο Εγώ Γιώργος κοιτάω από πίσω ρε. Πίσω Ναι. σου. Εσύ Κοιτάω που από- βγάζει εκεί που- την κάμερα μου την βγάζει. Τι γίνεται ρε γάμο. με το πολυβόλο δεν περνάει κανένας μέσα.
Α, ωραία, εμφανίστηκε. Ωπ, ποιος με τρέχωσε. Το σκότωσα, ή όχι. Όχι. Φεύγει. Όχι, δεν μου πυροβολεί εμένα. Ποιος σκότωσε, κάποιος σκότωσε το τέτοιο, ρε. Δεν βλέπω τώρα. Δεν έχω βάλει το χάρι. Εγώ από εδώ δεν ξέρω που είναι. Δεν έφυγε ρε μαλάκα κάτω. Είναι κι άλλοι. Εντάξει, μέχρι να πάμε να τον παραδώσουμε θα βγάζει. Λουτάρετε τώρα όσο μπορείτε. Ναι, λουτάρετε τώρα. Ούτως ή άλλως. Στα Legendary βγάζετε καπιτάλε. Βγάζει, νομίζω βγάζει και στα λεγετάρικα. Γιατί εμένα έχω αρχίσει να μου δώσει καπιτάλε τώρα κάτι πάρα πολύ καιρό. Όταν παίζαμε με το μάτι. Και σε άσχετο μπορεί να σου βγάλει καπιτάλο, δεν χρειάζεται να είναι. Τι μου βγάλε αυτό το άλογο. Γιατί το έχεις βάλει εσύ να βγαίνει. Το έχω βάλει, το δεν το έχω βάλει. Έχω να τα αλλάξω τώρα. Τώρα δεν μπορείς γιατί είναι στην αποστολή μετά θα βγεις. Τι είναι, τους λουταραμολούς. Ναι. Ωραία μαλάκα. Έλα, αγάπη μου. Όχι. Πάτε παιδιά, Έρχονται από εδώ. Είδα εδώ το άλλο δόμο. Ωραία, παίρνω γραμμές τώρα.
Θα τον δώσω αμέσως, Ανδρέα. Ούτως ή άλλως τον έχουμε Δώσ' τον αμέσως, σκοτώσει. δώσ' τον αμέσως.